Γεια σου φίλε μου, η PayZ όντως τα δίνει τα 10 ευρώ, αλλά δεν θα τα δίνει για πολύ. Η προσφορά είναι ως 15 Ιουλίου, από εκεί και μετά όποιος πρόλαβε πρόλαβε. Για όσους δεν έχουν εγγραφεί ακόμα, αυτή είναι η εξής διαδικασία. Ο μόνος τρόπος για να πάρεις τα 10 ευρώ είναι να μπεις από το σύνδεσμο κάποιου άλλου. Εάν θέλεις να με υποστηρίξεις, μπορείς να μπεις στο προφίλ μου στο Instagram Γιάννης _Koze, να πατήσεις το Tap Link, Ελληνική Τράπεζα, να βάλεις το email σου και να κάνεις αποδοχή πρόσκλησης και να συνεχίσεις τη διαδικασία της εγγραφής σου. Τα μόνα έγγραφο που θα χρειαστείς είναι η ταυτότητά σου και το καθαριστικό σημείωμα. Όπως σε κάθε σοβαρή τράπεζα πρέπει να κάνεις μια ταυτοποίηση στοιχείων, οπότε η PayZ έχει αυτή τη διαδικασία μέσω βιντεοκλήσης. Τα ωράρια για να κάνεις τη βιντεοκλήση είναι από Δευτέρα έως Κυριακή από τις